Γιώργο Αρίστογλου και τη Δέσποινα Στράντζαλη. Η δημοσιογραφική εκπομπή των αποκαλύψεων, καθημερινά 8 με 11 το πρωί. Εδώ είμαστε, Γιώργος Αρίστογλου και εσείς Πόλος, από την καρδιά της Θεσσαλονίκης, στην καρδιά της Μακεδονίας. Ράδιο Κρήτες 102 και 3. Όπως σας υποσχεθήκαμε, θα μιλήσουμε σήμερα για τα κουνούπια. Καλημέρα κύριε Μουρελάτο, τι κάνετε? Καλημέρα σας. Είστε καλά, καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Λοιπόν, κουνούπια. Ένα αιώνιο πρόβλημα που δυστυχώς ταλαιπωρεί αιώνες τώρα την ανθρωπότητα. Και η πολιτεία με διαφόρους τρόπους που θα έλεγα προτείνονται από επιστήμονες, μελετητές, προσπαθεί να λύσει το πρόβλημα. Όχι βέβαια για να εξαφανίσουμε τα κουνούπια, γιατί τότε θα έχουμε διαταραχή του οικοσυστήματός μας, έτσι. Μιας και αποτελούν τροφή για άλλα έντομα, πουλιά και όλα τα υπόλοιπα. Το πρόβλημα των κουνουπιών να γίνει ανεκτό και βέβαια να μην κινδυνεύει δημόσια υγεία. Θυμόμαστε όλοι τον ιό του Δυτικού Νείλου. Ισχύουν όλα αυτά με τις σκέψεις που σας καταθέτω, κύριε Μουρελάτο? Βεβαίως. Όσο για την διαταραχή του φυσικού συστήματος που λέτε, το διαταράσσουμε ούτως ή άλλως. Δηλαδή εδώ στην Κεντρική Μακεδονία έχουμε αποξηράνει έλλη, ναι, και στη θέση τους έχουμε βάλει οριζόνες. Συνεπώς θα έλεγα ότι αφαιρέσαμε, ας πούμε, ένα σύστημα το οποίο έβγαζε κουνούπια, ναι, αλλά στη θέση του βάλαμε ένα άλλο, το οποίο πιθανόν να παράγει και περισσότερα κουνούπια από ό,τι παλιότερα, έτσι. Μάλιστα. Το λέω αυτό γιατί συνήθως, ναι, λέμε ας πούμε τα κουνούπια, ξέρω εγώ, φυσικός κύκλος, ξέρω εγώ, η φύση κτλ. Ας μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για ένα σύστημα ανθρωπογενές και μιλάμε για ένα σύστημα δυναμικό, δηλαδή το οποίο αλλάζει από χρόνο σε χρόνο, έτσι. Θα σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα, το δέλτα του Αξιού. Το δέλτα του Αξιού είναι κάτι το οποίο στην ουσία μεγαλώνει κάθε χρόνο. Άρα λοιπόν μπορεί να προσθέτουμε και υγροτόπους, ας πούμε, παράλληλα, παράκτιους τουλάχιστον. Και βέβαια το πιο σημαντικό, οι υγρότοποι ήταν εκεί. Οι κάτοικοι πήγαν στους υγροτόπους. Δηλαδή αν δείτε από την ανατολική πλευρά του Θερμαϊκού, όπου έχουμε 4 υγροτοπικά συστήματα, της επανομής, ξέρω εγώ, της Μηχανιώνας, του Αγγελοχωρίου, του αεροδρομίου, σε αυτά πήγαν οι κάτοικοι, έτσι. Ναι. Όπως παράδειγμα, ας πούμε, στα έλλη της Χαλκιδικής, το ίδιο έγινε. Στον Άγιο Μάμα, ο Άγιος Μάμας, ας πούμε, έχει περικυκλωθεί τώρα από οικισμούς. Παλιά δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Όταν υπήρχε ένα έλος, οι κάτοικοι δεν φτιάχναν τα χωριά τους εκεί πάνω. Το λέω αυτό για να υπάρχει και αυτή η διάσταση του πράγματος. Λέτε για την επανομή, για αυτό που προφυλάσσεται όλο το σύστημα προς το φανάρι, εκεί πέρα οι μεγάλες λίμνες που γεμίζουν νερά κτλ. Ναι. Γενικότερα, λέω, γενικότερα τα παράκτια υγροτοπικά συστήματα έχουν γεμίσει από οικιστικό περιβάλλον, ας πούμε. Έχουν πάει κάτοικοι κοντά σε αυτά τα οικοσυστήματα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι η ενόχληση που προέρχεται από τα κουνούπια είναι μεγαλύτερη. Στο βαθμό που οι κάτοικοι πήγανε και κτίσανε σπίτια επάνω στα έλλη, ας πούμε. Έτσι. Πάντως μετά από αίτημα πολλών ακροατών μου ερχόμαστε ξανά σε επαφή, κύριε Μουρελάτο. Ο κόσμος θέλει να μάθει γενικά για το κουνούπι και τους τρόπους αντιμετώπισης, και ποιος άλλος πέραν από εσάς που είστε ειδικός επιστήμονας, μετά από 15 χρόνια ενασχόλησή σας με τα κουνούπια για την καταπολέμησή του, το κουνούπι, κύριε Μουρελάτο, πότε και πόσα αυγά γεννάει και πού? Κοιτάξτε, έχουμε δύο κατηγορίες, θα έλεγα, κουνουπιών, ας πούμε, έτσι, δύο βασικές κατηγορίες. Η μία κατηγορία στην οποία ανεμπίπτει το αέντες, ο αηδής, το αέντες κάσπιους, είναι αυτά τα αυγά τα οποία αναποθέτει στο χώμα. Είναι τα λεγόμενα πλημμυρικά. Αυτά τα οποία μπαίνουν, ας πούμε, στα τηγάνια των οριζόνων. Και όταν πλημμυρίζει, που τώρα πλημμυρίζει δυστυχώς ο κάμπος με νερά, και βέβαια η ενόχληση θα μας έρθει τις αμέσως προσεχείς ημέρες, έτσι. Είναι αυτά εδώ. Εκεί μιλάμε για, τι να σας πω, αν πάρετε, αν κοσκινήσετε το χώμα των οριζόνων, έτσι, μπορεί και το 10% σε ξηρό βάρος να είναι αυγά. Ναι. Δηλαδή αυτά τα αυγά έρχονται από χρόνια. Τόσο πολύ. Ναι, τόσο πολύ. Και περιμένουν νερό δηλαδή για να... περιμένουν νερό, κατάλληλες υδρομετεωρολογικές συνθήκες δηλαδή, για να εκολαφθούν. Και να δώσουν σύγχρονες και μαζικές εκολάψεις. Όπου αυτό το κουνούπι θα έρθει, ας πούμε, στη δύση του ήλιου σε μεγάλους αριθμούς για να μας τσακίσει. Αυτή τη δουλειά κάνουμε τα τελευταία πολλά χρόνια, δηλαδή προσπαθούμε να μειώσουμε, να ελέγξουμε αυτούς τους πληθυσμούς, κυρίως αυτού του είδους, το οποίο είναι το κατεξοχήν ενοχλητικό, ας το πούμε, στην περιοχή μας. Μια δεύτερη κατηγορία, στην οποία εντάσσονται τα κούλεξ, το σπιτικό κουνούπι, έτσι, αυτό που μας ενοχλεί το βράδυ, εν πάση περιπτώσει, κυρίως στο αστικό περιβάλλον, αλλά και τα ανοφελή. Αυτή η κατηγορία λοιπόν, τα κούλεξ και τα ανοφελή, είναι αυτά τα οποία εναποθέτουν τα αυγά τους στο νερό. Σε αυτή την περίπτωση... στο σπίτι μέσα πού?
σε όλες τις πιθανές εστίες, από το Βόθρο μέχρι τη μικρή, ξέρω εγώ, Λιμνούλα, από, τι να σας πω, από το κουτάκι το οποίο, της Κοκακόλας, το οποίο είναι, ξέρω εγώ, πεταμένο σε μια μη επιμελημένη αυλή όπου βρέχει και βάζει 50 ml νερού. Και στο σπίτι μέσα στην τουαλέτα. Όχι μέσα στο σπίτι. Όταν λέω στο σπίτι, ενώ στην αυλή του σπιτιού. Στην αυλή, ναι. Ή στις σκάρες, στα φρεάτη, ας πούμε, έτσι, στις σκάρες ομβρίων. Γενικότερα, όπου υπάρχει νερό, έστω και 3-4 εκατοστά στήλης νερού, εκεί μπορεί να έχουμε τα κούλεξ. Και η τρίτη κατηγορία, σας λέω, είναι μάλλον η δεύτερη κατηγορία, αλλά στην οποία εμπίπτει, ας πούμε, εμπίπτουν και τα ανωφελή. Τα κούλεξ και τα ανωφελή είναι κουνούπια τα οποία εναποθέτουν, εν πάση περιπτώσει, έτσι, τα αυγά τους στο νερό. Και εκεί μιλάμε, κάθε φορά που γίνεται έτσι μια φάση αναπαραγωγής, έχουμε περίπου 200 ή 300. Κατευθείαν. Κατευθείαν, ναι, κάθε φορά. Κάθε φορά 200 με 300. Ένα θηλυκό λοιπόν μπορεί να αναποθέσει έτσι, με τη μία, ας πούμε, 200-300 αυγά, και ένα θηλυκό μπορεί να γεννήσει 3 με 4 φορές στη διάρκεια της ζωής του. Καταλαβαίνετε δηλαδή ποιο είναι το αναπαραγωγικό, το τεράστιο αναπαραγωγικό δυναμικό, ας πούμε, και η ταχύτητα με την οποία μπορούν να αναπτυχθούν οι πληθυσμοί από πολύ μικρούς πληθυσμούς στην αρχή της Άνοιξης. Κύριε Μορελάτο, πόσες μέρες χρειάζεται μετά τα αυγά για να γίνει κουνούπι και να αρχίσει να τσιμπάει? Πολύ ωραία. Να πω λιγάκι ότι το αυγό, όπως καταλαβαίνετε, στην περίπτωση που προέρχεται από κουνούπια τα οποία εναποθέτουν τα αυγά στο νερό, αυτά εκολάπτονται τις 24 ώρες. Τα αυγά. Έτσι δεν είναι? Τόσο γρήγορα? Ναι, αμέσως. Σε 24 ώρες. Σε αντίθεση με τα άλλα τα αυγά τα οποία αναποτίθενται, όπως είπαμε, από το άλλο την κατηγορία των κουνουπιών, τα οποία αναποτίθενται στο χώμα. Ναι. Όπου εκείνα μπορούν να αποθηκευθούν, ας μου επιτραπεί αυτή η έκφραση, για χρόνια. Άρα λοιπόν τα αυγά είναι από μία μέρα, εφόσον αποτίθεται, μέχρι χρόνια. Ωραία. Τώρα, από τη στιγμή που θα εκολαφθούν, και για να εκολαφθούν είπαμε ότι τα αυγά χρειάζονται νερό, τότε εκεί οι προνύφες, όπως λέγονται, θα μείνουν μια εβδομάδα, 10 μέρες, ανάλογα με τη θερμοκρασία του νερού. Ωραία. Και βέβαια η προνυφοκτονία ακριβώς στοχεύει στο να σκοτώσουμε τα κουνούπια στη φάση της υδρόβιας ζωής τους. Δηλαδή πριν αρχίσουν να πετάξουν. Μετά έχουμε από την προνύφη, έχουμε την ύφη, η οποία είναι περίπου 1 με 2 μέρες, δηλαδή είναι ακριβώς η φάση όπου μεταμορφώνεται, έτσι, έχουμε τη διαδικασία μεταμόρφωσης της σε ακμαίο, και μετά τα ακμαία που θα πετάξουν και θα μας ενοχλήσουν θα ζήσουν 20, 30, 40 μέρες ανάλογα πάλι με τις θερμοκρασίες. Πόσες μέρες ζει δηλαδή ένα κουνούπι? Ένα κουνούπι ως ακμαίο ζει περίπου 1 μήνα. Όταν είναι υψηλή η θερμοκρασία λιγότερο, και γι' αυτό και καμιά φορά αν ανεβαίνει πολύ η θερμοκρασία όπως αυτές τις μέρες τώρα, τα αγχώνονται, ας μου επιτραπεί η έκφραση, είναι πιο επιθετικά, γιατί βλέπουν ότι μειώνεται η ζωή τους και πρέπει να αναπαραχθούν. Άρα τα θηλυκά θα είναι επιθετικά και θα έρθουν να μας τσιμπήσουν. Να, μάλιστα. Είναι η τροφή τους δηλαδή. Είμαστε η τροφή τους, αλλά όχι κατά αποκλειστικότητα, κυρίως τρέφονται με νέκταρ, με φρούτα δηλαδή, με χυμούς, με υδατάνθρακες, αλλά κατά περίπτωση και από το δικό μας το αιματάκι. Το αιματάκι το χρειάζονται τα θηλυκά για να φτιάξουν, για να συνθέσουν μια πρωτεΐνη που θα τους βοηθήσει στην παραγωγή των απογόνων τους. Μάλιστα. Πόσα χιλιόμετρα μετακινούνται τα κουνούπια, και όλα αυτά είναι έτσι γενικές πληροφορίες που θέλουν να τις γνωρίσουν οι πολίτες, έτσι? Είναι πολύ χρήσιμες για όλους. Ωραίες και βιολογικού ενδιαφέροντος και ηθολογικού ενδιαφέροντος ερωτήσεις. Λοιπόν, πάλι εξαρτάται από τις κατηγορίες. Πάλι να πούμε ότι αυτά τα οποία είναι πλημμυρικά είναι πολύ καλές πτυτικές μηχανές και μπορούν να ταξιδέψουν, τα έντεσα εν προκειμένου, μπορούν να ταξιδέψουν σε μια νύχτα 2, 3, 5 χιλιόμετρα. Σε μια νύχτα. Δηλαδή, ένα κουνούπι το οποίο γεννιέται, ας το πούμε, στο καλοχώρι, στο αντιλιοστάσιο του καλοχωρίου, δεν ξέρω αν ξέρουν οι ακροατές, δηλαδή στους οριζόνες που είναι κοντά, ας το πούμε, στη Θεσσαλονίκη, μπορεί σε μια βραδιά να βρεθεί στο Λευκό Πύργο. Έτσι. Τώρα τα άλλα, τα ανωφελή και κυρίως τα κούλεξ δεν μετακινούνται. Μετακινούνται πολύ λίγο. Έχουν μια ακτίνα, ας πούμε, που θεωρούμε γύρω στα 500 μέτρα. Τα κούλεξ είναι του χώματος? Τα κούλεξ όχι, είναι του νερού, ας πούμε, αυτά τα οποία αναποθέτουν τα αυγά τους στο νερό. Άρα λοιπόν, τα πλημμυρικά, αυτά τα οποία αναποθέτουν τα αυγά τους στο χώμα και λέγονται έντες, αυτά είναι τα οποία μετακινούνται σε μεγάλες αποστάσεις. Είναι το πιο δύσκολο που αντιμετωπίσουμε με αυτό που κρατάνε τα αυγά για χρόνια μέσα στο χώμα, έτσι. Ακριβώς. Βλέπω
μαθαίνετε γρήγορα. Μαθαίνω, τι να κάνω. Δεν πρέπει. Να μάθει ο κόσμος τι γίνεται. Άρα να το πιάσουμε λίγο, το λέμε και πολύ χοντρά κιόλας. Τα κουνούπια δηλαδή που αφήνουν τα αυγά τους στο χώμα, στα χωράφια, που περιμένουν να βρέξει ή να γίνει οτιδήποτε, κρατάνε χρόνια. Άρα αυτά τα κουνούπια μπορούν σε ένα βράδυ να μετακινηθούν από τις Σύνδο, έτσι, στο Λευκοπύργο. Αυτά μετά. Μην θεωρήσετε ότι κάνω χαζή ερώτηση. Όχι, σας παρακαλώ. Έχω ειδικότητα να πατάω χαζές ερωτήσεις. Φτάνουν, ας πούμε, στο Λευκοπύργο. Μετά το επόμενο βράδυ μπορούν να μετακινηθούν, ας πούμε, να πάνε μέχρι την Περαία. Δεν έχουν κανένα λόγο, γιατί εκεί βρήκαν τον παράδεισό τους. Έχει ανθρώπους, αν έχει δεντράκια για να προφυλαχτούν, ας πούμε, από τις ψηλές θερμοκρασίες κτλ. Θα κάτσουν εκεί, δεν έχουν κανένα λόγο να σηκωθούν να φύγουν. Παρά μονάχα, εάν αφού τσιμπήσουν, θέλουν πια ξανά να αναπαραχθούν. Οπότε θα ψάξουν να βρουν ξανά κάποιο κατάλληλο χώμα εμπροκειμένου για να αποθέσουν ξανά τα αυγά τους. Άρα πάνε δυτικές συνοικίες πάλι. Θα πάνε ακριβώς, έτσι, ναι. Έτσι. Ωραία, τα βγάζουμε ένα-ένα. Λοιπόν, συνεχίστε λίγο για να γνωρίζουν οι πολίτες έτσι λίγο για αυτά. Θα έχουμε να πούμε κάπου για τις μετακινήσεις. Αυτές οι δύο μετακινήσεις είναι, έτσι. Αυτές οι δύο μετακινήσεις, λέω, είναι τα οικόσιτα, ας το πούμε, αυτά τα οποία δεν μετακινούνται και κυρίως σε αυτή την κατηγορία εμπίπτουν λοιπόν τα κούλεξ, τα οποία αναπαράγονται μέσα στην αυλή μας και τα οποία στην ουσία παρασιτούν εις βάρος μας, ας πούμε, έτσι, και ζουν μαζί μας. Και είναι τα άλλα τα οποία, τα πλημμυρικά, τα οποία θα έρθουν από μακριά. Αυτές οι δύο βασικές κατηγορίες είναι που μας ενοχλούν. Υπάρχουν πολλά είδη, έτσι. Υπάρχουν 3.500 είδη στον κόσμο, περίπου 350 στη Μεσόγειο, έχουμε ταυτοποιήσει περίπου 60 στην Ελλάδα. Από αυτά τα 60 τα 10 μας ενοχλούν. Και από αυτά τα 10 εγώ εστιάζω το ενδιαφέρον μου αυτή τη στιγμή στα δύο, έτσι. Καέντες Κάσπιους και στο Κούλεξ Πίπιενς. Μάλιστα. Από το 2010, κύριε Μουρελάτο, μιλάμε για τον ιό του Δυτικού Νείλου, που μεταδίδεται κυρίως με το τσίμπημα των κουνουπιών. Πέστε μας, σας παρακαλώ, για τον ιό και αν υπάρχει κίνδυνος να έχουμε και φέτος τέτοια περιστατικά, που εγώ εύχομαι να πάνε όλα καλά, γιατί βλέπατε ότι κάποιοι συνάδελφοί μου πατήσανε και το γράψαν και πρωτοσέλιδο σε εφημερίδα. Ναι. Παίρνω την ευκαιρία για να πω ότι, κοιτάξτε να δείτε, σε αυτές τις περιπτώσεις δεν χρειάζεται τρομολαγνία. Δηλαδή ο κόσμος είναι αρκετά φοβισμένος και αρκετά προβληματισμένος με διάφορα προβλήματα. Δεν νομίζω ότι είναι σωστό να καθόμαστε και να φωνασκούμε, ας πούμε, για αυτά τα θέματα. Τα θέματα δημόσιας υγείας, όπως καταλαβαίνετε, είναι αρκετά ευαίσθητα και δεν χρειάζεται, ας πούμε, παραπάνω. Καμιά φορά η ενημέρωση είναι πάρα πολύ καλό και σας ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε. Και θα συνεχίσουμε να την κάνουμε. Πολύ ευχαριστώ. Δεν έχω κανένα... Να συνεχίσουμε γιατί... Λοιπόν, εδώ ενέχεται, στην περίπτωση του ιού του Δυτικού Νείλου, ενέχεται το Κούλεξ Πίπιενς. Αλλά τα Κούλεξ Πίπιενς πρέπει να μολυνθούν για να έχουμε προβλήματα δημόσιας υγείας. Κούλεξ Πίπιενς είχαμε και θα έχουμε πάντα. Ωραία. Αυτό που δεν είχαμε ήταν ο ιός του Δυτικού Νείλου. Να μολυνθούν όταν λέτε τι, να ζευγαρώσουν με άλλα κουνούπια. Όχι, να μολυνθούν από τον ιό του Δυτικού Νείλου εν προκειμένου. Ο ιός του Δυτικού Νείλου υπήρχε εδώ και 40 χρόνια στην Ελλάδα τουλάχιστον. Το ξέρουμε από δημοσιεύσεις που έχουν κάνει η κυρία Παπάου, ο κύριος Αντωνιάδης κτλ. Παλιά. Λοιπόν, από εκεί και πέρα τώρα, το 2010 συνέπεσε να έχουμε ένα πάρα πολύ ζεστό και υγρό καλοκαίρι, με αποτέλεσμα να έχουμε μεγάλους πληθυσμούς από Κούλεξ Πίπιενς και έναν ιό ο οποίος αναπτύχθηκε πάρα πολύ καλά στο σώμα και να μολύνει, ας πούμε, αυτά τα συγκεκριμένα είδη κουνουπιών, γιατί είναι πάρα πολύ θερμόφιλος. Άρα λοιπόν, όταν έχουμε ένα υγρό και θερμό καλοκαίρι, τότε θα έλεγα ότι θα πρέπει να έχουμε το νου μας παραπάνω από ότι κάτω από άλλες συνθήκες. Συνεπώς, καλώς εκών των πραγμάτων φέτος, τουλάχιστον στη Βόρεια Ελλάδα, δεν θα έλεγα ότι καταρχήν μέχρι στιγμής τουλάχιστον φαίνεται να είναι μια επικίνδυνη χρονιά. Αυτό βέβαια μπορεί να αλλάξει από μέρα σε μέρα. Ναι. Έτσι. Αυτά όσο αφορά λοιπόν το Κούλεξ Πίπιενς. Τώρα, το Κούλεξ Πίπιενς είναι ένα κουνούπι το οποίο μας αφορά όλους, διότι υπάρχει και στο αγροτικό και στο φυσικό και στο αστικό περιβάλλον. Δηλαδή υπάρχει και στη Χαλκιδική αλλά υπάρχει και στην Σύνδο που αναφέρατε. Έτσι. Και δεύτερον, είναι ένα δυστυχώς κουνούπι το οποίο το αναπαράγουμε εμείς οι ίδιοι μέσα στην αυλή μας χωρίς να το θέλουμε. Άρα μπαίνουν διάφορα θέματα, όπως το να είμαστε προσεκτικοί, επιμελείς και βέβαια τα μέτρα ατομικής προστασίας. Από το εντομοαποθητικό ρεύματος, μέχρι πιθανόν και την κουνουπιέρα. Και βέβαια δεν πρέπει να ξεχνάμε πουδενή ότι ο ιός του Δυτικού Νείλου, έτσι, και τα Κούλεξ Πίπιενς, ας πούμε, τα μολυσμένα από τον ιό του Δυτικού Νείλου αφορούν κυρίως τους ηλικιωμένους. Θα πρέπει λοιπόν να προστατεύσουμε τους ηλικιωμένους. Ναι, τις ευπαθείς ομάδες. Οι ευπαθείς ομάδες σε αυτή την περίπτωση δεν είναι τα παιδιά. Ευτυχώς είναι... Το ευτυχώς βέβαια το λέω με την έννοια ότι θα ήταν και τα παιδιά σε αυτή την περίπτωση. Έτσι. Ναι. Είναι αποκλειστικά σχεδόν ή κυρίως σε πάση περιπτώσει οι μεγάλες ηλικίες άνθρωποι. Μάλιστα. Ποιες είναι οι ώρες που το κουνούπι τσιμπάει πιο πολύ? Κοιτάξτε, είναι βραδινό κουνούπι. Και όταν λέμε βραδινό. Ξεκινάει στη δύση του ήλιου, αλλά στη δύση του ήλιου σας λέω υπερτερεί, ας πούμε, σε επίπεδα όχλησης φυσικά το Αέντες Κάσπιους. Και στη συνέχεια παραμένει αυτό,
ενώ το Aedes Caspio για κάποιο μυστήριο λόγο, εν πάση περιπτώσει, σταματάει την ενόχλησή του. Δηλαδή η ενόχληση του Aedes Caspio μπορεί να είναι 1, 2, βαριά 3 ώρες ας πούμε στη διάρκεια της δύσης του ήλιου, εκεί γύρω δηλαδή. Ενώ εκείνος συνεχίζει και στις 11 και στις 12 και στις 1 όλο το βράδυ. Μέχρι το πρωί, δηλαδή το ξημέρωμα. Και είναι χαρακτηριστικό ότι είναι αυτό το κουνούπι το οποίο ζουζουνίζει, δεν μας αφήνει να κοιμηθούμε το βράδυ. Είναι αυτό το θα έλεγα πολύ ευφυές κουνούπι, πολύ κινητικό κτλ. Ανάβουμε το διακόπτη ας πούμε και εξαφανίζεται. Δεν μπορούμε να το βρούμε, να το εντοπίσουμε, να το σκοτώσουμε. Σε αντίθεση με το Aedes, το οποίο θα έλεγα είναι αρκετά αφελές, κάθεται εκεί μας περιμένει να το σκοτώσουμε. Ναι, έτσι. Λοιπόν, κύριε Μουρελάτο, η Οικοανάπτυξη, η εταιρεία σας, που χρόνια τώρα συνεργάζεται με την Μακεδονία μας στην καταπολέμηση των κουνουπιών, το 1997 η Οικοανάπτυξη ανέλαβε την εκτέλεση του πρώτου ολοκληρωμένου έργου καταπολέμησης κουνουπιών μετά από ένα έτσι μεγάλο αγώνα σε 165.000 στρέμματα οριζόνων στην πεδιάδα της Θεσσαλονίκης με σημαντική επιτυχία. Στα επόμενα χρόνια η εταιρεία επέκτηνε τις δραστηριότητες της προσφέροντας υπηρεσίες καταπολέμησης σε 13 νομούς της χώρας, από τους υγρότοπους της Ροδόπης έως τον άνυδρο περιβάλλον των Κυκλάδων, έτσι. Ναι. Και από τότε μέχρι σήμερα τι άλλαξε στο κουνούπι και στην αντιμετώπιση του? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή έχουμε προγράμματα πρακτικά σε περίπου 35 νομούς επί συνόλου 50, έτσι. Ναι. Αυτό άλλαξε. Παλιά είχαμε σε πολύ λίγους νομούς και ο λόγος είναι ότι... Οι 13 γίνανε 55 τώρα. Οι 13, καταρχήν η Οικοανάπτυξη αυτή τη στιγμή δουλεύει, εν πάση περιπτώσει έχει δουλέψει συνολικά σε 23-24 περίπου, δηλαδή πάνω από τους μισούς νομούς, και θα έλεγα σε όλους τους νομούς που έχουν πραγματικά ενδιαφέρον ας πούμε από πλευράς καταπολέμησης κουνουπιών. Αλλά το πιο σημαντικό αυτό που άλλαξε είναι το 2010, ακριβώς όπως το αναφέρατε και προηγουμένως, η εμφάνιση του ιού του Δυτικού Νείλου, με αποτέλεσμα το θέμα όχλησης να γίνει θέμα δημόσιας υγείας. Και βέβαια θα έλεγα ότι το πράγμα σοβαρέψε ακόμα περισσότερο από το 2011 και μετά, όταν για πρώτη φορά είχαμε μια μίνι επιδημία, θα έλεγα δηλαδή μάλλον μια συρροή, όπως τα λέμε, κρουσμάτων στην σκάλα Λακωνίας, αλλά εκεί μιλάμε για ελονοσία. Και η ελονοσία, οι παλιότεροι μάλλον θα ξέρουν, θα θυμούνται πιθανόν, είναι κάτι διαφορετικό. Μιλάμε για μια σημαντική, πολύ θα έλεγα σοβαρή ασθένεια, και εκεί μιλάμε για άλλα πράγματα. Συνεπώς, άλλαξε το σκηνικό, έτσι. Να μην ξεχάσουμε ότι είμαστε και μια τουριστική χώρα και συνεπώς ανά πάσα στιγμή, αν έχουμε προβλήματα σημαντικά δημόσιας υγείας, αυτό λειτουργεί αποτρεπτικά για την έλευση των τουριστών. Και να επισημάνω ειδικά για την ελονοσία, γιατί ο ιός του Δυτικού Νείλου θεωρείται καλώς ή κακώς μια ασθένεια ας πούμε των πολιτισμένων χωρών. Δηλαδή υπάρχει στην Αμερική και εδώ και 15 χρόνια υπάρχουν κρούσματα, θύματα κτλ. Σε αντίθεση όμως με τον ιό του Δυτικού Νείλου, η ελονοσία θεωρείται καλώς ή κακώς θα έλεγα ασθένεια του τρίτου κόσμου. Άρα υπάρχει ένα θέμα δυσφήμισης ας πούμε, του τουριστικού προϊόντος, και βέβαια και πιο συγκεκριμένα, εάν φέτος έχουμε παραπάνω από έναν μικρό αριθμό κρούσματων, συγκεκριμένα παραπάνω από 3 αυτόχθονα κρούσματα, ναι. Αν θέλετε μπορώ να σας εξηγήσω τι είναι αυτά τα αυτόχθονα. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση θα μπούμε στην μαύρη λίστα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, θα μπούμε δηλαδή στις χώρες στις οποίες ενδυμεί ας πούμε η ελονοσία. Και αυτό είναι μια εξέλιξη που θα έλεγα είναι πάρα πολύ κακή. Για μισό λεπτό κύριε Μουρελάτο, δηλαδή αν θα έρθει ένας μετανάστης, ο οποίος το έχει και γραφτεί εδώ, δηλαδή την πληρώνει η Ελλάδα. Όχι, καμία σχέση. Όχι, δεν μιλάμε καμία σχέση. Γι' αυτό καλά κάνετε και κάνετε αυτήν την ερώτηση. Λοιπόν, κοιτάξτε, μέχρι στα τέλη της δεκαετίας του 60 τελείωσε ο ανθελονοσιακός αγώνας. Ναι. Από τότε κάθε χρόνο έχουμε 20 με 40 περίπου κρούσματα ελονοσίας. Τι κρούσματα ελονοσίας? Είτε ξένοι οι οποίοι διαμένουν εδώ και προέρχονται από χώρες στις οποίες ενδυμεί η ελονοσία, ναι. Έτσι, και οι οποίοι βέβαια εδώ καταγράφονται ας πούμε κτλ. Αλλά είναι σαφές ότι δεν κολλήσανε την ελονοσία εδώ στην Ελλάδα. Μας την φέρανε. Κολλητικό για άλλους ανθρώπους είναι? Ορίστε. Κολλητικό η ελονοσία. Θα σας εξηγήσω βεβαίως. Ναι. Αλλά μέσω κουνουπιών όμως. Μέσω κουνουπιών. Ακριβώς. Γι' αυτό λέμε ότι είναι ασθένεια η οποία έχει να κάνει με τα κουνούπια. Λοιπόν, άρα είτε αυτά τα 20 με 40 κρούσματα ετησίως από τη δεκαετία του 60 και μέχρι πριν από 2-3 χρόνια που καταγράφονταν στη χώρα, είτε αφορούσαν ανθρώπους οι οποίοι έρχονταν λοιπόν από χώρες στις οποίες ενδυμεί αυτή η ασθένεια, είτε από τουρίστες Έλληνες οι οποίοι πηγαίνουν στο εξωτερικό, κολλούσαν την ελονοσία και ερχόταν σε εμάς.
Πήγαινε ο άλλος στη Ζάμπια, ας πούμε, ή στην Ουγκάντα και ερχόταν εδώ πέρα με ένα περιστατικό ελονοσίας και καταγραφόταν εδώ. Τι άλλαξε τώρα τα τελευταία 3 χρόνια? Έχουμε αυτή τη στιγμή Έλληνες οι οποίοι θα έλεγα μολύνονται στην Ελλάδα. Και μολύνονται στην Ελλάδα γιατί έχουμε κάποιους αρκετούς ανθρώπους οι οποίοι προέρχονται, κυρίως εργάτες γης δηλαδή, έτσι, οι οποίοι προέρχονται ξένοι, οι οποίοι προέρχονται από χώρες τις οποίες ενδυμεί η ελονοσία, και επειδή έχουμε και ταυτόχρονα πληθυσμούς ανωφελών οι οποίοι τσιμπάνε αυτούς τους ανθρώπους και στη συνέχεια μεταφέρουν τον ιό στους κατοίκους εδώ στην Ελλάδα, λοιπόν, αυτό είναι το αυτόχθονο, όπως λέμε, κρούσμα. Κρούσμα δηλαδή ενός ανθρώπου ο οποίος τσιμπήθηκε εδώ στην Ελλάδα. Αυτό είναι, αυτή είναι η διαφοροποίηση, ας πούμε. Έχουμε λοιπόν μια, θα έλεγα, τοπική, ας το πούμε, μετάδοση της νόσου. Και αυτό είναι η ηθοποιώς διαφορά, και αν φέτος ομιγέννητο έχουμε παραπάνω από 3 τέτοιου είδους γηγενείας, το πούμε, κρούσματα, τότε θα έχουμε πρόβλημα. Μάλιστα. Κύριε Μορελάτο, θα πρέπει τώρα, επειδή μ' αρέσει πως μου τα λέτε όλα, θα πρέπει να σας πω ότι κάθε χρόνο ακούμε και λέμε όλοι τα ίδια πράγματα, εμείς οι πολίτες και οι σχολιαστές. Δεν κάνουν τίποτα οι εταιρείες, λένε, φωνάζουν, κράζουν κτλ. Ναι. Ψεκάζουν με νερό, τρώνε κάποιοι επιτίδητα εκατομμύρια, αφού δεν υπάρχει αποτέλεσμα. Τι έχετε να μου πείτε και τι φταίει για το αποτέλεσμα? Ξανασημειώνω ότι δεν θα σκοτώσουμε προς Θεού όλα τα κουνούπια, έτσι. Κοιτάξτε, αρκετές φορές οι, θα έλεγα, διαμαρτυρίες είναι δικαιολογημένες. Θέλω να πω δηλαδή, βέβαια θα έλεγα δεν αφορούν τις εταιρείες οι οποίες εκτελούν τα έργα. Ο λόγος είναι προφανές ότι όταν θέλουμε να προστατεύσουμε μια περιοχή και θα πρέπει να επιλέξουμε ποιες περιοχές προστατεύουμε, σε ποιο βαθμό και για ποιο διάστημα. Επανέρχομαι λοιπόν και λέω, όταν θέλουμε να προστατεύσουμε μια περιοχή για 5 μήνες και τελικά εν τέλει την προστατεύουμε για 2 ή για 3 μήνες, είναι προφανές ότι στην αρχή αυτής της περίοδου και στο τέλος αυτής της περίοδου, έτσι, υπάρχουν μεγάλα προβλήματα όχλησης. Θα σας αναφέρω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Πέρυσι, στις αρχές, τέτοια περίοδο που είμαστε τώρα, τέτοια περίοδο, το Μάιο βασικά και μέχρι τα μέσα Ιουνίου, είχαμε πάρα πολύ ψηλά επίπεδα ενόχλησης. Φυσικά ο κόσμος δεν το θυμάται. Εγώ το θυμάμαι διότι είναι η δουλειά μου και βέβαια το καταγράφουμε κιόλα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή έχουμε 60 σταθμούς συλλογής ακμαίων σε όλη την Κεντρική Μακεδονία. Τι σημαίνει δηλαδή? Ότι έχουμε 60 θέσεις τις οποίες βάζουμε παγίδες, από τις οποίες συλλέγουμε κουνούπια, ακμαία κάθε εβδομάδα. Άρα λοιπόν έχουμε συγκριτικά στοιχεία. Λέμε λοιπόν 25η εβδομάδα, δηλαδή πρακτικά μέσα στον Ιούνιο, ξέρω εγώ. Τι είχαμε πέρυσι, μάλιστα, τώρα τι έχουμε, και βλέπουμε ότι οι πληθυσμοί είναι σαφώς χαμηλότεροι. Αυτό έχει να κάνει προφανώς με τις υδρομετεωρολογικές συνθήκες που επικρατούν, αφενός, αφετέρου έχει να κάνει με το αν ξεκίνησε το πρόγραμμα καταπολέμηση ή όχι. Συνεπώς ξανά θα επανέλθω και θα πω ότι είναι σαφές ότι οι κάτοικοι πολλές φορές έχουν κάθε δικαίωμα να λένε δεν με ενδιαφέρει αν ξεκίνησε το έργο, με ενδιαφέρει να μην υπάρχουν κουνούπια. Και εκεί βέβαια είναι το κρίσιμο θέμα. Γιατί ξεκινάνε τα έργα πιο αργά από όσο πρέπει, σε πόση έκταση αφορούν τα έργα αυτό το πράγμα, σε ποιες περιοχές δηλαδή γίνονται έργα και πάει λέγοντας. Εγώ θέλω όμως να μου πείτε πού βρισκόμαστε για άλλη μια φορά σήμερα για την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, πότε θα αρχίσουν να ολοκληρώνονται και συντονισμένα οι ενέργειες για την καταπολέμηση των κουνουπιών, έτσι. Ωραία. Τι γίνεται πλέον, γιατί βλέπω καθυστερούμε πάλι. Ναι, κοιτάξτε να δείτε τώρα. Καταρχήν έχουμε έρθει, είμαστε στο πεδίο. Θα έλεγα λίγο πολύ αναγκαστικά, νιώθουμε μια ευθύνη απέναντι και στους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι εν πάση περιπτώσει θα μας πληρώσουν, αλλά και απέναντι ευρύτερα στους πολίτες. Συνεπώς είμαστε στο πεδίο και κάνουμε κάποιες παρεμβάσεις, επιλεκτικά θα έλεγα. Έχουμε αυτή την εμπειρία, την εξοικείωση στον χώρο για να ξέρουμε ποιες είναι οι βασικές πηγές αναπαραγωγής των κουνουπιών. Από την άλλη μέρα με την ημέρα... Τα χρήματα βγήκανε ή από την τσέπη σας αυτή τη στιγμή δουλεύετε? Αυτή τη στιγμή είμαστε, θα έλεγα, έχει κατακυρωθεί το έργο και με δική μας ευθύνη λίγο πολύ κάνουμε αυτό που σας λέμε. Μισό λεπτό. Χρήματα δεν βγήκανε? Όχι. Ακόμα πότε? Όχι. Κοιτάξτε να δείτε. Από όσο ξέρω, από όσο γνωρίζω, είναι θέμα ημερών, ίσως και σήμερα αύριο να βγει η τελική έγκριση, αλλά ελπίζω να είναι θετική, εν πάση περιπτώσει, από το ελεγκτικό συνέδριο. Καλά, θα περιμένουμε δηλαδή κι άλλο, έτσι. Ναι. Και μετά? Λοιπόν, και στη συνέχεια θα περιμένουμε και 2 εβδομάδες περίπου για να υπογραφεί η σύμβαση. Καλά. Ελλάδα. Όχι. Ελλάδα και από την άλλη όμως να σας πω κάτι. Ναι, Ελλάδα, καλά το είπατε. Αν θέλετε να βρεθεί κάποιος ένοχος, ας πούμε, ποιος φταίει για αυτό το πράγμα, γιατί πάμε τόσο αργά? Λοιπόν, ξέρετε ότι για να υπάρξει έργο πρέπει να υπάρξει πίστοση. Για να υπάρξει πίστοση πρέπει να υπάρχει προϋπολογισμός και έγκριση και ψήφιση του προϋπολογισμού.
Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι ο διαγωνισμός δεν μπορούσε να βγει νωρίτερα από τον Απρίλιο, 12 Απριλίου που βγήκε. Ναι. Και θα έλεγα ότι είναι μεγάλο κατόρθωμα το γεγονός ότι φτάνουμε σήμερα να συζητάμε για κατά πάσα πιθανότητα υπογραφή του έργου μέσα στον Ιούνιο, εν πάση περιπτώσει το πολύ πολύ αρχές Ιουλίου. Ναι, άρα δηλαδή, με συγχωρείτε κύριε Μουρελάτο, αυτή τη στιγμή δεν έχουμε πολλά κουνούπια στη Θεσσαλονίκη, γιατί έχετε αναλάβει εσείς και κάνετε δουλειά χωρίς να έχετε πάρει χρήματα. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Κοιτάξτε, βόλεψε και η ιστορία με τον καιρό, για να είμαστε να ακριβολογούμε. Ναι. Και από εκεί και πέρα, βέβαια, πάντα σε αυτές τις περιπτώσεις μπορείς ίσως να κάνεις κάποια πράγματα μέχρι ενός σημείου. Δηλαδή, σήμερα από τη στιγμή που μπαίνει ο κάμπος και έχουμε οριζόνες, μιλάω για τους οριζόνες, έχουμε οριζόνες στην Θεσσαλονίκη, στην Πιερία, στην Ημαθία και στις Σέρρες, στην Κεντρική Μακεδονία. Ναι. Από τη στιγμή λοιπόν που μπαίνουν 300.000 στρέμματα σε δεύτερη κατάκληση, εάν δεν κάνουμε παρεμβάσεις άμεσα, τότε όντως θα έχουμε μεγάλα προβλήματα. Πολύ μεγάλα προβλήματα, ενόχλησης. Στα χωριά κυρίως και στις περιοχές που επηρεάζονται από τους οριζόνες. Αλλά βέβαια μέσα σε αυτές τις περιοχές είναι και η Θεσσαλονίκη, είναι και η πόλη των Σερών. Ναι. Οπότε κύριε Μουρελάτο, εγώ δεν θα σας αφήσω ήσυχο, θα ξαναβγούμε και πάλι, να μας ενημερώνετε για τα κουνούπια. Ήταν πολύ κατατοπιστικά αυτά που μας είπατε. Θέλω να σας ευχαριστήσω, να σας ευχηθώ καλή εβδομάδα, καλή δύναμη στο έργο σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά, καλημέρα. Η ενημέρωση σε νέα διάσταση στο ράδιο Ακρίτες 102,3. Εγγύς της πόλεως με τον Γιώργο Αρίστογλου και τη Δέσποινα Στράτζαλη. Η δημοσιογραφική εκπομπή των αποκαλύψεων καθημερινά 8 με 11 το πρωί.